Γεια σας κορίτσια. Με λένε, δεν θα σας πω πώς, είμαι μοριακή βιολόγος και θα ήθελα μέσα από αυτό το κανάλι που κάνω να αποδείξω ότι και οι επιστημόνισσες γυναίκες είναι γυναίκες, αλλά και να προωθήσω τον τρόπο μακιγιάζ που κάνω. Βέβαια γνωρίζω ότι αρκετοί καθηγητές από το τμήμα μου, γιατί δεν ξέρω, σας είπα, είμαι μοριακή βιολόγος, δεν θα είναι περήφανοι για αυτό το κανάλι μου. Παρ' όλα αυτά, εγώ το κάνω. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ένα πρωινό μακιγιάζ. Με ρώτησαν κάποιες αναγνώστριες της σελίδας μου, karyafashionforyou.gr, τι μακιγιάζ θα έκανα βραδινό για να εντυπωσιάσω. Αυτό θα έκανα. Έρχεται και χειμώνας, οπότε τα σκουρόχρωμα χρώματα θα φορηθούν πολύ. Λοιπόν, επίσης θα κάνω μερικά bag and haul και διάφορα τέτοια, για να σας δείξω προϊόντα τα οποία αγοράζω. Εγώ, κοιτάξτε να δείτε, δεν βγαίνω να αγοράσω μία και καλή, γιατί μπορεί να βγω να αγοράσω ένα πράγμα, να αγοράσω μετά κάτι άλλο. Οπότε λοιπόν, σε κάθε βίντεο, εκτός από τα φώτα μου που θα σας δίνω, θα σας δείχνω και τι προϊόντα αγοράζω. Λοιπόν, συγχωρήστε με, είναι εδώ η κολλητή μου, το σούργελο νούμερο 1 είμαι εγώ, σούργελο νούμερο 2 είναι η κολλητή μου, και με κορυδεύει, αλλά ζηλεύει. Λοιπόν, σας είπα ότι έχω γκόμενο. Δεν ξέρω, σας το είπα, θα σας το ξαναπώ και στη συνέχεια, να δεν παιδώσετε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με κάποια κραγιόν. Θα σας δείξω αυτό που φοράω τώρα. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι αυτό εδώ, της Dior. Να το. Δείτε το. Να σας κάνω και το swatch. Εκπληκτικό κραγιόν. Το πήρα 24 ευρώ. Εντάξει, μπορεί να παίρνει 24 κραγιόν από το One Euro Shop, αλλά είναι Dior, άξιζε. Επίσης, έχω άλλο ένα Dior σκουρόχρωμο. Είναι το καφέ μπορντοροδοκόκκινο. Ωραίο χρωματάκι κι αυτό. Επίσης 24 ευρώ το πήρα. Να, δείτε το. Να και το swatch. Να το. Εξαιρετικό. Φοβερό, δηλαδή ενυδάτωσε όσο χρειάζεται και κρατάει πολύ καλή αγορά. Θα δείξω τώρα ένα καλοκαιρινό χρωματάκι, το οποίο το έχω φορέσει πάρα πολύ. Δεν βγαίνω από το σπίτι μου αν δεν το έχω. Είναι της 17 η μάρκα. Είναι ένα πολύ ανοιχτό ροζ, το οποίο επειδή είμαι καστανή θεωρώ ότι μου πάει πάρα πολύ. Να και το swatch. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Πρέπει να φαίνεται. Ορίστε, να το. Δείτε το. Εξαιρετικό. Το πήρα 10 ευρώ. 8. Ναι, πολύ καλή αγορά. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε στα αγαπημένα μου. One Euro Shop. Λοιπόν, θα σας δείξω το εδώ από μια εταιρεία η οποία είναι η FHSNWYABCDFGWHYNZ ΑΒΓΔΕ ΕΙΖ και ωμέγα. Κινέζικη πρέπει να είναι, δεν γνωρίζω ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Δεν με ενδιαφέρει. Να βγάλω καρκίνο. Να το swatch. Να το. Εγώ είμαι μοριακή βιολόγος, τα ξέρω όλα. Βάλτε ό,τι θέλετε άφοβα στη μάπα σας. Λοιπόν, όλοι θα πεθάνουμε μια μέρα.
Ορίστε να το φαίνεται, εξαιρετική. Μου το πήρε ο καλός μου από το One Euro Shop της Κέρκυρας. Εξαιρετικός ο καλός μου. Πρέπει να σας είπα ότι έχω γκόμενο, αλλά σας το ξαναλέω, θα το δώσετε μέχρι το τέλος. Και αυτό από το One Euro Shop, εξαιρετικό χρώμα, είναι nude. Nude. Να το scroll εδώ πέρα, να δω και το προϊόν. One Euro Shop, εξαιρετικό. Λοιπόν, αυτά αγόρασα από τις διακοπές μου στην Κέρκυρα. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό εδώ. Μπορεί να στείλω τον καλό μου να μου πάρει 5-6, αν δεν καταφέρω να πάω στην Κέρκυρα. Τον καλό μου τον αγαπάω πολύ. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα και κάποια βερνίκια νυχιών. Νομίζω ότι με το μακιγιάζ που έχω τώρα θα πήγαινε εξαιρετικά αυτό. Είναι εξαιρετικό βερνίκι, γιατί είναι από το One Euro Shop. Λοιπόν, κρατάει 15 μήνες, τόσο κάνουν να ξεβάψω τα νύχια μου. Εξαιρετικό. Και μόνο 1€, δηλαδή για 1€, δεν το συζητώ, εκπληκτική αγορά. Κάτι μου λέει κολλητή μου, δεν καταλαβαίνω. Το σούργελο νούμερο 2. Λοιπόν, και αυτό από το One Euro Shop. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Να το. Εξαιρετική αγορά και αυτή. Τι βλέπω εδώ πέρα. Ναι, λοιπόν, ξέχασα να σας δείξω. Εξαιρετική αγορά. 2 μάσκαρες που πήρα από τις σερβιέτες Carrefour. Είναι ένα eyeliner, για να δω, αυτό είναι το eyeliner, είναι της μάρκας Kiko Glitter Eyeliner. Έχω μια φίλη η οποία αντί για γουανίνη είχε γκλιτερίνη στο DNA της, της άρεσε πάρα πολύ. Eyeliner, glitter. Αυτές είναι από τις σερβιέτες Carrefour της Normal. Εξαιρετική η ποιότητα. Αυτή εδώ είναι μάσκαρα με glitter. Kiko πάλι μάρκα. Οριστέ, να το μπουρτσάκι. Να το. Και αυτές είναι από τα Bonda Super. Γιατί όπως σας είπα, έχω καλό και πήγα διακοπές στην Κέρκυρα για να τον συναντήσω και στη θάλασσα έπρεπε να φέρω τα Bon. Λοιπόν, και εδώ πέρα τι άλλο βρίσκω. Μία Dr. Dor κρέμα για τους μύκητες και άλλη μία Staficort κρέμα με φωσιδικό οξύ για τους μύκητες και τις μολύνσεις που παθαίνω από τα προϊόντα που βάζω στο πρόσωπό μου. Αλλά μην αγχώνεστε, μη είμαι μοριακή βιολόγος, τα ξέρω όλα και μπορείτε να βάλετε τα προϊόντα άφοβα στο πρόσωπό σας. Λοιπόν, κορίτσια μου, μπορεί τώρα να έχω εξεταστική, γιατί είμαι και μοριακή βιολόγος, αλλά 5 λεπτά θα αφιερώσω ακόμα το πολύ για να μιλήσω για κάποια συγκεκριμένα προϊόντα. Λοιπόν, όσον αφορά τα κραγιόν της MAC, δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένη. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω αυτή η εταιρεία γιατί έχουν πάθει όλες τρέλα. Να το, αυτό είναι ένα nude χρώμα. Δεν μου αρέσει καθόλου. Πιστεύω ότι δεν ταξίζει τα λεφτά του. Πολύ κακή αγορά, δεν θα το ξανά έπαιρνα. Και ο καλός μου δεν θα το ξανά έπαιρνε. Εδώ πέρα κι άλλο ένα κραγιόν της MAC. Είναι το κόκκινο χρώμα. Ορίστε. Έχω την εντύπωση ότι το φοράω και στα χείλη μου γίνεται μπλε. Πολύ κακή εταιρεία η MAC. Δεν θα το ξανά έπαιρνα. Κακή αγορά. Όχι. One Euro Shop και Άγιος ο Θεός. Ή Άγιος ο Δαρβίνος, για ό,τι προτιμάτε. Αυτά είχα να σας πω, κορίτσια μου. Χάρηκα πάρα πολύ που έκανα άλλο ένα βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τώρα έχω εξεταστική, γιατί είμαι και μοριακή βιολόγος. Και επίσης, εκτός από την εξεταστική, συναντάω τον καλό μου, γιατί δεν σας είπα, έχω και καλό, εγώ και αγόρι. Το αγόρι μου το αγαπώ πολύ. Και κάποια στιγμή θα ξανακάνω ένα βίντεο για να σας δείξω τα επόμενα τσόφια προϊόντα τα οποία έχω αγοράσει. Γεια σας!
Πώς πήγες αυτό. Ποτά.